Φίλοι μου, γεια σας. Είμαι ο Σώτης και ασχολούμαι με την ψηφιακή ζωγραφική. Σήμερα θα σας παρουσιάσω μερικά από τα αφηρημένα πορτρέτα που έχω φτιάξει, που τα δημιούργησα με ψηφιακή ελαιογραφία. Δεν θα δείτε μεγάλες διαφορές από την παραδοσιακή ζωγραφική. Σχεδόν το ίδιο αποτέλεσμα, μπορεί και καλύτερο. Βέβαια, δεν μπορώ να συγκρίνουμε την ψηφιακή με την πραγματική ζωγραφική, αλλά και οι δύο έχουν συναίσθημα. Γιατί και εγώ όταν δημιουργώ ένα έργο, σκέφτομαι κάτι, φαντάζομαι κάτι, απλά δεν χρησιμοποιώ πινέλα, δεν λερώνω τα χέρια μου. Το κάνω ψηφιακά μέσα από ένα τάμπλετ. Παρακολουθήστε τώρα λοιπόν μερικά από τα έργα, τα αφηρημένα έργα που έχω δημιουργήσει, και στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω τεχνικές και τι χρειάζεται ακριβώς για να μπορέσετε να κάνετε και εσείς ένα έργο τέχνης. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Thank you.